η Ονειράμα. Είμαστε καλά! Θεσσαλονίκη! Να πω γρήγορα ότι τελευταία ονόματα λογικά ο Λάζαρος, ο Άρης και ο Γιάννης Ρώτας. Ο Λάζαρος, ο Άρης και ο Γιάννης Ρώτας να έρθουν εδώ πίσω από τη σκηνή. Στα αριστερά μου, στα δεξιά σας, αν με βλέπετε, παιδιά, ο Λάζαρος, ο Άρης και ο Γιάννης Ρώτας. Οκ. Περάσαμε καλά σήμερα, ειλικρινά θέλω να μου πείτε. Θέλετε να το ξανακάνουμε τον χρόνο? Δεν άκουσα, θέλετε να έρθουμε στο Θεσσαλονίκη? Πάρα πολύ. Και τι φινάλε είναι αυτό σήμερα, τι φινάλε είναι αυτό σήμερα. Θεσσαλονίκη σας Ονειράμα. Πού είσαι Μαρθέλ, τι κάνεις? Καλησπέρα. Βρίσκαμε με τις Ονειράμα, δεν είναι... Φεβερή, πόσο χρόνια έχετε σαν συγκρότημα και πριν τη δισκογραφία εννοώ? Φέτος είναι με τον 10ο χρόνο. Λάκα αυτά, εσύ είσαι πολλά. Ούτε εγώ δεν θα πάρει τα βάρη αυτό. 10 χρόνια Ονειράμα, ρε φίλε. Πετειακό θα είναι το live. Το live λοιπόν θα είναι πετειακό κανονικά απόψε. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, μέχρι και σε τίποτα να βγάλετε 10 χρόνια Ονειράμα και ας είναι λιγότερο αυτή η κατάσταση, δεν το συζητώ. Φιλαράκο, σε τι φάση είσαι αυτή την περίοδο? Πάρα πολύ καλή, εσύ? Και εγώ είμαι πολύ καλή, διότι στις 16 του Αυγούστου θα ήταν το γάμο σου στην Καλλικιδική. Για το χειροκρότημα σας, για το κομμάρι. Αγαπητά μου παιδιά, τι κάνεις, ελάτε εσύ, δεν υπάρχεις. Δεν υπάρχουν παιδιά αυτοί οι τύποι, δεν υπάρχουν. Από εκεί πες. Πριν ξεκινήσω με Ονειράμα, μέσα από την καρδιά μου θέλω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Είστε πραγματικά καταπληκτικοί. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που λένε για τη φιλοξενία της Θεσσαλονίκης. Γι' αυτό σας τα λέω όλα αυτά. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, αν είστε fans, αυτό που είδατε, στο Ηράκλειο Κρήτης. Αν γουστάρετε να έρθετε, μια χαρά να κάνετε και τις διακοπές σας. Θα είμαστε εκεί 26 Αυγούστου. Και μετά βεβαίως Αθήνα το Σεπτέμβριο, έτσι. Άλλο μας φινάλε, όπως λέμε για την ημέρα θετικής ενέργειας. Να σκέφτεστε πολύ πολύ θετικά. Ό,τι συμβαίνει σε κάθε στάση που κάνουμε το tour μπορείτε να μπαίνετε στο www.amitamotiontour.gr. Είναι εκεί και το δικό μου το blog, βλέπετε πολλές φωτογραφίες και αύριο θα δείτε τα πάντα από το απόψινό event στο amitamotiontour.gr. Το βαλούχο σε ειρηνιωσείς. Τι έχεις ετοιμάσει, έτσι μια μικρή εκκλησία για απόψη να μας πεις? Ένα τραγούδι που σ' αρέσει. Όχι, να τα πω δύο με τα παιδιά. Λοιπόν, πάμε λίγο το ρεφρέν από το κλείσου τα μάτια. Ένα, τεσσά. Και στον ουρανό. Αρχίζω χώρος. Και από τα πιο πρόσφατα και από τα πολύ δικά μου αγαπημένα είμαστε έτοιμοι για την κλεψίδρα. Με το 1, με το 2, με το 3. Μα πως να χωρίσει ο χρόνος. Τι κλεψίδρα. Σας αγαπάω πολύ, Ονειράμα! Keep